Είσαι επαγγελματίας πολιτής, πουλάς ανθρωποκεντρικά, που σημαίνει έχεις ενσυναίσθηση να καταλάβεις τι σκέφτεται ο άλλος, πώς αισθάνεται ο άλλος, πώς βλέπει τα πράγματα ο άλλος. Επίσης, έχεις την ικανότητα της αποτίμησης, να υπολογίσεις με λογική πώς μπορεί να σκέφτεται ο πελάτης που έχεις απέναντί σου και πώς παίρνει μια απόφαση. Δεν είναι όλοι οι πελάτες ίδιοι. Κάποιοι πελάτες δεν λειτουργούν και δεν επικοινωνούν ανθρωποκεντρικά. Εξετάζουν μονάχα τα δεδομένα και τους αριθμούς. Κάποιοι άλλοι όμως πελάτες λειτουργούν ανθρωποκεντρικά και θέλουν πρώτα να εμπιστευτούν τον άνθρωπο πολιτή, τον άνθρωπο επαγγελματία και μετά να προχωρήσουν σε μια συνεργασία μαζί του. Γι' αυτό λοιπόν καλό θα είναι, εάν αντιλαμβάνεσαι ότι ο πελάτης που έχεις απέναντί σου είναι ένας άνθρωπος ο οποίος επικοινωνεί ανθρωποκεντρικά, δηλαδή θέλει πρώτα να δημιουργήσει μια προσωπική γνωριμία μαζί σου τέτοια ώστε να επιτρέψει στον εαυτό του να σε εμπιστευτεί, τότε φρόντισε να χρησιμοποιείς την ενσυναίσθηση, την παρατήρηση, την παρατηρητικότητα και να καταλαβαίνεις στο μέτρο και το βαθμό που μπορείς τι μπορεί να νιώθει, τι μπορεί να αισθάνεται ο άλλος άνθρωπος. Επίσης, να μπορείς να δεις πώς υπολογίζει τις καταστάσεις, πώς αποτιμά την κατάστασή του, πώς θεωρεί ότι το πρόβλημά του είναι πρόβλημά του, πόσο σπουδαίο είναι για αυτόν και πόσο πρόθυμος, έτοιμος και ικανός είναι να το επιλύσει. Γι' αυτό λοιπόν να σκεφτείς κάτι. Η ανθρωποκεντρική πώληση είναι ένα χαρακτηριστικό που θα σε κάνει να ξεχωρίσεις από πολλούς άλλους πολιτές, οι οποίοι λειτουργούν απλά, μηχανικά, με τα νούμερα, με τα μαθηματικά και με τους υπολογισμούς. Πουλώντας ανθρωποκεντρικά, κάνεις τον άλλον να αισθανθεί ότι είναι σημαντικός, κάνεις τον άλλον να δει ότι είσαι ένας άξιος, ικανός επαγγελματίας που μπορείς με αυτοπεποίθηση, με αποτελεσματικότητα και δυναμισμό να κερδίσεις τον σεβασμό του και την εμπιστοσύνη του. Να θυμάσαι, η ανθρωποκεντρική πώληση είναι κάτι που μαθαίνεται μέσα από τεχνικές επικοινωνίας, συμπεριφοράς, συνεργασίας, διατήρησης ψυχραιμίας, διαχείρισης συναισθημάτων. Δεν είναι κάτι που δεν μπορείς να το μάθεις και δεν είναι κάτι που πρέπει να το αφήσεις να περάσει απαρατήρητο από την επαγγελματική σου ζωή.